Τώρα. Καλημέρα στους φίλους και στις φίλες. Αυτή τη φορά έχουμε συνέντευξη με τον ανεξάρτητο βουλευτή από το Λακαρνανίας, κύριο Βαλτογιάννη Διονύσιο. Κύριε Βαλτογιάννη, καλή σας μέρα. Αρχικά σας συγχαίρω για την εκλογή σας στο νομό του Λακαρνανίας ως ανεξάρτητος βουλευτής. Θα ήθελα λοιπόν να συζητήσουμε για τα προβλήματα του νομού μας, για την καθημερινότητα του πολίτη. Ξεκινάμε με το πρώτιστο που είναι η υγεία των συντοπιτών μας. Γνωρίζετε, κύριε Βαλτογιάννη, την κατάσταση του νοσοκομείου Μεσολογγίου, που δυστυχώς λειτουργεί με 20 γιατρούς αντί για 48, αλλά και το κέντρο υγείας του Υλικού που και αυτό υπολειτουργεί. Τι πρόκειται να πράξετε ως βουλευτής του Λακαρνανίας? Καλημέρα σας. Να σας ευχαριστήσω καταρχάς για την τιμή που μου κάνατε να παραβρεθώ εδώ σήμερα να μιλήσουμε για κάποια προβλήματα. Να πούμε χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Καλή χρονιά να έχουμε και υγεία. Και επειδή χρειάζομαστε και πολύ τύχη από εδώ και πέρα. Για το νοσοκομείο, για την υγεία δηλαδή και το νοσοκομείο Μεσολογγίου και στο κέντρο υγείας γνωρίζουμε τα προβλήματα. Γιατί μένουμε εδώ, γιατί έχουμε πάει